Είναι δυνατόν να έχουμε μπει στον Οκτώβρη και να μην έχουμε πραγματοποιήσει μέχρι και σήμερα ζωντανή σύνδεση με κάποιο ρακοκάζανο? Δεν είναι δυνατόν. Κρήτη σήμερα, ζωντανή σύνδεση. Βάλια Μπούι βρίσκεται. Πού βρίσκεσαι, περιοχή Βάλια? Καλησπέρα και πάλι. Είμαστε λοιπόν στους Κουνάβους, ένα αρκετά παραδοσιακό ρακοκάζανο στους Κουνάβους, προκειμένου να συνομιλήσουμε και με τον πρόεδρο του Συλλόγου Αποσταγματοποιών Τσικουδιάς, τον κύριο Τάσο Βρέντζο, και να σας δείξουμε και τη διαδικασία της απόσταξης της κριτικής τσικουδιάς. Όπως είπες και εσύ, Οκτώβριος χωρίς τσικουδιά δεν γίνεται. Οι καζανάριδες έχουν ήδη ανοίξει τα ρακοκάζανά τους. Έχει ξεκινήσει η διαδικασία της απόσταξης, μια διαδικασία που θα ξεκινήσει. Έχει ξεκινήσει 1η Οκτωβρίου και θα διαρκέσει μέχρι τέλη Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου. Πάμε ευθύς αμέσως να δώσουμε το λόγο στον κύριο Βρέντζο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πώς πάει, πώς κυλάει η διαδικασία, αν και διανύουμε ακόμα εποχή κορονοϊού, δεν υπάρχουν τόσα περιοριστικά μέτρα όμως, έτσι? Όντως δεν υπάρχουν περιοριστικά μέτρα. Ο κόσμος όμως έχει ακόμα τις φοβίες του. Και αυτό είναι καλό, θα έλεγα. Δεν τρέχει στα ρακοκάζανα για να συνοστηθεί με τον κόσμο. Και η εποχή, βέβαια, μπορώ να πω ότι δεν βοήθησε, γιατί δεν έχει βροχές και κακοκαιρία, που συνήθως ο καιρός λόγω της εποχής είναι υγρός και βροχερός και έτσι γίνονται οι συναρθρήσεις στα ρακοκάζανα. Ελπίζω να φύγει η περίοδο του COVID και να προσαρμοστούμε ξανά στα κανονικά δεδομένα. Οι εκτιμήσεις για τη φετινή παραγωγή ποιες είναι? Υπάρχει νομίζω και ποσότητα διάθετη από πέρυσι, έτσι δεν είναι? Υπάρχει ποσότητα διάθετη από πέρυσι. Μην ξεχνάτε ότι ο COVID έκλεισε την εστίαση. Εμείς απευθυνόμαστε αποκλειστικά στο προϊόν αυτό που παράγεται σε αυτά τα ποστά κτίρια των παραγωγών αμπελουργών. Απευθυνόμαστε αποκλειστικά και μόνο στην εστίαση. Οπότε έπληξε και εμάς όλη αυτή η διαδικασία. Υπάρχουν ποσότητες αδιάθετες. Πιστεύω τώρα που σιγά σιγά κυλάει, ίσως ήδη φετινή χρονιά ήταν πολύ πιο καλή από την περσινή, ξαναγυρίζουμε σε προ-κορονοϊού εποχές. Όσον αφορά τώρα και τους σεισμόπληκτους, γιατί και εκεί υπάρχουν καζάνια, τι θα γίνει με τους ανθρώπους εκεί, τους παραγωγούς? Από κάποιες συζητήσεις που έχω κάνει, θα μπορεί να δοθεί κάποια κατεξαίρεση άδεια να αποστάξουν, αν και εφόσον φύγει αυτό το που περνάμε αυτή τη στιγμή με τους καθημερινούς σεισμούς, και να αποστάξουν τα προϊόντα τους και την τσικουδιά τους μετά το... Μια παράταση μετά δηλαδή. Την παράταση. Mm-hmm. Μετά Ωραία. Την παράταση. Να κατεξαίρεση, θα έλεγα. Κατεξαίρεση. Αυτή η διαδικασία είναι στο κατεξαίρεση. Mm-hmm. Στην νομοθεσία και του κατεξαίρεση. Ωραία. Να μας δώσετε έτσι τώρα μια εικόνα του τι ακριβώς γίνεται εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή, Βάλια, αποστάζεται εδώ μια καζανιά, όπως το λέμε εμείς στην Κρήτη, τσικουδιάς. Τα στέμφυλα οδηγούνται από τα βαρέλια στον άμβικα. Θερμαίνεται ο άμβικας. Όταν, όπως βλέπουμε τώρα, έχει ήδη φτάσει στους 60 βαθμούς. Όταν προχωρήσει στους 70, που τρέχει ταχύτατα, ο ατμός ακολουθάει πρώτα το ινόπνευμα. Συγκεντρώνεται, βγαίνει από τα στέμφυλα και από τα λίγα υγρά που περιέχει μέσα όλη η διαδικασία των στεμφύλων. Ο ατμός ξεκινάει πρώτα το ινόπνευμα. Είναι η διαδικασία της στίξης. Προχωράει μέσα από το καπάκι, από τους σωλήνες, και οδηγείται στο ψύχτη. Στο ψύχτη λοιπόν η θερμοκρασία από το 80 περνάει νερό μέσα και υπάρχει μια θερμοκρασία 20. Ο ατμός όταν ακουμπήσει και μπει μέσα στα σωληνάκια του ψύχτη, υγροποιείται και το ινόπνευμα βγαίνει από την εσοχή αυτή που βλέπουμε αυτή τη στιγμή τώρα που πάει να ξεκινήσει. Μάλιστα. Αυτή είναι όλη η διαδικασία. Ξεκινάει από βαθμούς γύρω στο 70 και το επέβγουμε μέχρι το τελείωμά του να το κλείσουμε, ας πούμε, στους 15 βαθμούς. Μάλιστα, Βάλια. Η διαίρεση του 70 με το 15 μας δίνει το κανονικό προϊόν. Ωραία. Είδαμε λοιπόν και τη διαδικασία. Να ευχηθούμε καλή περίοδο, καλή σεζόν. Με μέτρο πάντα, βέβαια. Έχουμε να κάνουμε με μια παραδοσιακή κριτική, έτσι τεχνική θα έλεγα εγώ. Η παραδοσιακή τσακουδιά, η τσικουδιά, η απόσταξη. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο σε αυτούς τους ανθρώπους που κρατάνε έτσι ψηλά την παράδοση ακόμα του τόπου μας. Δεν είναι λίγο πράγμα, κύριε Βρέντζο? Ναι, προσπαθούν όλοι οι διήμεροι, και στην ουσία οι αμπελουργοί που
δικαιούνται την απόσταξη. Η απόσταξη δεν δικαιούνται οι καζανάριδες, οι καλλιεργητές αμπέλου δικαιούνται η απόσταξη. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά. Είναι ένα συμπλήρωμα εισοδήματος, οπότε προσπαθούν όσο μπορούν. Κύριε Βρέντζο, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και τη Βαλιαμπούη, να είστε καλά.